Λοιπόν, ομάδα. Τώρα πρέπει να κάνουμε κάτι μέσα στο κενό 0.5. Και κάτι θα κάνουμε τώρα. Πρέπει να δώσουμε αμάξι πλητηγέλα, αλλά εγώ θυμάμαι. Ναι. Όπα! Όπα. Αυτό θέλω. Πάλι σαβούλα. Τέλεια. Ναι. Αλλά έχω ένα μηχανάκι, αυτό και το McQueen. Αχα. Ο Σιάμαν τα έφερε κανονικά. Ναι. Γιατί φέρνει αμάξια, επειδή πρέπει να κάνετε εμένα. Και ακόμα σένα. Για μου το παίζετε ότι μου το έφερε. Α, καλά. Θα κάνουμε κάτι τώρα, είμαστε στο κενό και έχουμε νέα αμάξια. Θα βρούμε πως θα είναι. Αυτό και αυτό. Το μηχανάκι. Τέλεια. Τώρα πρέπει να κάνουμε κάτι. Αχα, ναι. Είμαστε στο κενό. Αχα, τα καταφέραμε, ζήτω!